Σταύρος, Σταύρο, εδώ έλα, εσύ. Άλλη και ο Παναγιώτης, άλλη και ο... Και εδώ είναι διαφορετικά του Καστιντίνα. Εντάξει. Λοιπόν. Δώσε πολύ. Ήμουνα σίγουρος. Ποιος θέλει να... Έλα ένας. Ποιος θέλει να... Λοιπόν. Θέλω λοιπόν να το προλάβω. Παρατηρώ καταρχήν ότι έχει γραπώσει πάρα πολύ καλά στα βάρη. Εντάξει. Αυτό σημαίνει ότι θέλει πάση θυσία να λοκάρει την πλάτη. Γιατί όταν θες να τραβήξεις κάτι, εστιάζεις πολύ καλά στα βάρη. Εντάξει. Άρα λοιπόν πρέπει πάση θυσία αυτή εδώ πέρα η γωνία μου, τουλάχιστον να προσπαθήσω να μην ανοίξει. Δεν μπορώ να το προλάβω με ανοιχτές γωνίες. Εκτός εάν του τη σκάσω τελείως εξωτερικά στα δάκτυλα. Οκ. Λοιπόν. Το πρώτο πράγμα λοιπόν για να το προλάβετε είναι βασικά να ελέγχετε το ψηλότερο σημείο. Το ψηλότερο σημείο ελέγχεται από εδώ, από τους κόμπους. Ένας τρόπος είναι να πιέσετε τα δάκτυλα κάτω, φέρνοντας τον αγκώνα διαγώνια. Και εδώ τώρα ελέγχω το ψηλότερο σημείο. Νιώθεις ότι έχω πιο ψηλά, βρίσκω τον καρπό μου. Εντάξει. Δεν φτάνει όμως αυτό. Πρέπει να κοιτάω, να μην του καλύπτω εδώ πέρα το... Να είμαι κανονικά, να μην του καλύπτω εδώ τον κόπο στον αντίχειρα. Και βασικά να παρατηρήσω εάν εδώ πέρα έχει το κενό. Εάν έχει εδώ πέρα έχει το κενό για να στρίψει μπαίνοντας μέσα. Εντάξει. Άρα, εάν είμαστε τώρα εδώ μία ή άλλη, ψηλά εγώ, ψηλά ο Σταύρος, έτσι, για να το προλάβω, μπορώ να τραβήξω πλάτη, είμαι εδώ, μπορώ να τραβήξω πλάτη πίσω, έτσι, κάνοντας κάμψη καρπού, οκ, και να γίνει αυτό, βυθίζοντας, το βλέπετε ότι βυθίζομαι, γιατί θέλω αυτή εδώ η πλευρά, η δική μου, να έρθει προς το κέντρο. Δεν πάω να σπρώξω κατευθείαν μέσα, γιατί αν σπρώξω κατευθείαν μέσα και αρχίζει, ανοίγει η γωνία μου. Πρέπει πάση θυσία, την ώρα που κάνω την κάμψη, εδώ, ουσιαστικά τι γίνεται, σαν να έχω μια τροχαλία και να δουλεύω πλάτη, αλλά με τον καρπό, εντάξει. Γι' αυτό το λόγο την ώρα που στρίβω, τραβάω και έρχομαι εκεί. Εντάξει, έχω βυθίσει όμως. Βλέπεις ότι από εδώ ξεκίνησε και τελικά του άλλαξα όλη τη γωνία. Όσο πιο χαμηλά πιάσει, και εδώ θέλω να εστιάσω. Πολλοί μπερδεύουν ότι όταν έχω έναν αλγύρα εδώ, δώσε μου το... Πάρ' το δράμι. Εντάξει, όταν έχω εδώ πέρα έναν αλγύρα, ένα δράμι, όσο πιο μέσα το βάλω στην παλάμη του, έχω καλύτερη ροπή για να κάνω κάμψη καρπού. Και αυτό ισχύει. Okay. Όταν όμως με έχει πιάσει χαμηλά, εδώ τα πράγματα αλλάζουν. Γιατί ουσιαστικά επειδή με πιάνει χαμηλά και η παλάμη μου είναι εδώ, βλέπετε, εδώ ανοίγει, εδώ κλείνει η γωνία. Σημαίνει ότι τα δάκτυλα του πιάνουν καλύτερα. Άρα λοιπόν, την ώρα που πάω να κάνω την κάμψη, ουσιαστικά πού το τη σκάω? Τη σκάω από τον αντίχειρα εδώ, αλλά επειδή με σφίγγουν τα δάκτυλα, φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή είμαι μέσα σε μια μέγενη. Δεν έχω τη δυνατότητα να κάνω τη μέγιστη κάμψη, μέχρι εκεί πάει. Ενώ πιάσαμε λίγο πιο ψηλά, εκεί, όπως θα πιάνω εγώ. Τώρα, παρακαλώ, τώρα έχω μεγαλύτερη δυνατότητα. Τώρα έχω μεγαλύτερη δυνατότητα, γιατί εδώ πέρα έχω απελευθερωθεί. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα που το συναντήσετε και στο λουρί. Okay. Άρα, όταν με πιάνει ψηλά, στο μπαμ θα μάθετε να φεύγετε πίσω, έτσι, πίσω, εδώ, έχετε τη διαγώνια από εδώ και φεύγετε πίσω, εκεί, μπαίνοντας λίγο μέσα. Μπορεί να χρειαστεί να είστε και λίγο μακριά από την τράπεζα. Εάν με πιάσει πιο χαμηλά, μπορεί να φύγεις πίσω, γιατί πολύ απλά δεν γίνεται η κάμψη εδώ πέρα του καρπού. Και θα πες μέσα στα φύλλα του. Εδώ πρέπει να μπει στη διαδικασία να φύγεις έξω τελείως. Και βασικά επειδή τα δάκτυλά του
1, 2, 3 έχουν πιάσει υπερβολικά καλά, έτσι, πρέπει οπωσδήποτε το χτύπημα να είναι εξωτερικά, από το κάτω μέρος του καρπού, εντάξει, και τότε είναι που θα πρέπει να γίνει η κάμψη. Και βασικά έχει πολύ σημαντικό παράγοντα ο αντίχειρας εδώ, αυτό εδώ το σημείο, να τραβήξει εκεί. Γιατί αν δεν τραβήξει εκεί και πάω να το κάνω σκέτο, δεν είναι καμία τύχη. Εάν λοκάρω εδώ τον αντίχειρα, okay, ready go, εκεί, πρέπει να έρθω εκεί. Και όσο μπορώ μέσα. Γιατί με έπιασε χαμηλά. Αν με πιάσει ψηλά, είναι πιο εύκολο. Είναι εκεί. Τώρα έπαιξε πάνω. Μένω και το κυνηγάω. Πιέζω τα δάχτυλα. Δεν θέλω να με γυρίσει. Προσπαθώ να βρω το ψηλότερο σημείο. Εντάξει. Λοιπόν, παρατηρήστε τις λαβές. Και υπάρχει περίπτωση να είναι κάποιος να έχει πολύ δυνατό χάμερ και να έχει πιο κοντό μοχλό, τότε είναι πιο εύκολο να αποστάρει. Οκ, από εδώ. Είναι πιο εύκολο να αποστάρει. Να μπει κατευθείαν μέσα. Να μπει κατευθείαν εκεί. Οκ. Και τώρα βλέπετε την κάμψη του καρπού, αλλά είναι βασικά από τη δύναμη του σταύρου. Εντάξει. Το πώς γίνεται βασικά με ίσιο το καρπού. Όταν παίζετε λοιπόν το τρόλ πρέπει να μάθετε να παρατηρείτε τι σας δίνει ο αντίπαλος. Και όχι απλά να φεύγετε, όπως βλέπω τους περισσότερους, στείλετε τα δάκτυλα και πάτε να φύγετε και κάνετε αυτό και μένετε εκεί. Μπαίνετε στην δύναμη. Για να παίξει το πρόλ, αυτό είναι το drag, πρέπει οπωσδήποτε να εμπλακεί ο καρπός σας. Τώρα με πιάνει ψηλά, πρέπει να τραβήξω εδώ. Αν με πιάσει πιο χαμηλά, πρέπει να τραβήξω έξω. Okay. Υπάρχει άλλη περίπτωση. Αν με πιάσει χαμηλά, να παίξω με ίσιο τον καρπό, αλλά πλέον αυτό δεν είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι sweep. Απλά προσπαθώ εδώ να τραβήξω πλάτη και να τον πιέσω με εκεί. Έτσι. Εδώ. Και αυτό στηρίζεται πολύ στη ταχύτητα. Okay. Λοιπόν, σημαντικό πολύ είναι να δυναμώσετε τον καρπό σας, τον αντίχειρα και τα δάχτυλα. Αλλά για οποιαδήποτε κίνηση. Ναι, για οποιαδήποτε κίνηση είναι, αλλά ειδικά εάν δεν εστιάσεις στον αντίχειρα σωστά στο κοπρό, δεν είναι εύκολο να δημιουργήσεις τροπή για να δύσπανα. Τα μαθες. Όλα. Εγώ φταίω ρε πούστη. Άρα, αυτό που σας λέω, θα πρέπει να εστιάσετε, ειδικά σε αυτούς που σας πιάνουν χαμηλά, όπως είναι ο Σταύρος ή ο Παναγιώτης, έτσι, πρέπει να εστιάσετε όχι απλά να σπάσετε τον καρπό,